Γεια σας αδέρφια μου, φιλαράκια μου γλυκά, τι μου κάνετε? Έχω πολλά να σας πω. Έχω να πω πολλά παραμυθάκια και σήμερα, αλλά πρώτα όμως να σας πω ότι μου έκλεισαν και τις τελευταίες 2 σελίδες στο φατσό βιβλίο, και μάλιστα χωρίς καν να αναφέρουν το λόγο, αλλά ούτε και για πόσο καιρό, έτσι αόριστα. Δηλαδή είπανε, μωρέ να την βγάλουμε, κλείστε τη όσο γίνεται πιο γρήγορα, τις εξηγήσεις τες τώρα δεν. Και μου έχουν και καλά γράψει ότι έχετε 180 μέρες να κάνετε ένσταση. Και την κάνω δεν την κάνω εγώ την ένσταση εδώ και χρόνια. Είναι, πώς το λένε, έτσι, για να έχουμε κάτι να λέμε, εντάξει. Και φυσικά σκεφτείτε, όποτε είναι να γίνει κάτι πολύ σημαντικό και μεγάλο, τη Βίβιαν μάλλον, πρέπει να την κλείσουν. Εδώ και 4,5 χρόνια αυτό δεν γίνεται. Τυχαία συμβαίνει. Γυρίστε πίσω να δείτε, θυμηθείτε, κάθε πότε με έκλειναν. Επομένως από εδώ και πέρα τα βίντεο, αν θέλετε, να τα στέλνετε εσείς, δηλαδή να τα βάζετε στα δικά σας τα προφίλ και να τα στέλνετε όπου, παντού, όπου μπορείτε. Κάντε το και μην αφήσετε να σταματήσει να ακούγεται η αλήθεια. Αυτό θέλουν, αλλά δεν θα το καταφέρουν, γιατί αν δεν τους ενοχλούσαν αυτά που λέω, δεν θα ασχολιόντουσαν και μαζί μου. Και πάμε τώρα σε όσα θέλω να σας πω σήμερα. Αλλά πρώτα θέλω να πω κάτι για όλους εσάς αδέρφια μου που αφήσα το σχόλιο και μου λέτε, γιατί ασχολείστε κυρία Βίβιαν με τους ανεγκέφαλους, τους βλαμμένους, τους ηλίθιους? Δώσατε προσοχή σε όσα είπα στο τελευταίο βίντεο? Αχ, να κάνω και να ανάψω και ένα τσιγαράκι που ενοχλεί. Και εσύ κυρία μου που άφησες το σεντόνι και που λες ότι δεν ξέρω αν τα γράφετε εσείς αυτά που διαβάζετε, σας τα δίνουν και τα λοιπά, και που μιλάω έτσι και καλά για την αρχαία Ελλάδα, και εμείς έχουμε 2 που τους βλέπουμε κάθε μέρα και είναι με γλύκα και τα λοιπά. Την προηγούμενο μήνα μου είχες αφήσει και μου λέγες ότι γιατί κυρία Βίβιαν δεν μου απαντάς στα τηλεφωνήματα που σου κάνω και στο Viber και στο τηλέφωνο, γιατί δεν παίρνω τα προϊόντα. Το θυμάσαι? Γιατί εγώ θυμάμαι, έχω μνήμη ελέφαντα. Τώρα έχεις αυτό. Και εγώ θα πω, γιατί συνεχίζεις και μπαίνεις στη Βίβιαν που λέει αισχρά πράγματα και για την αρχαία Ελλάδα και για όλα. Πήγαινε σε αυτούς τους γλυκούς που στάζουν μέλι, εντάξει, γιατί εγώ όπως λες καπνίζω, πίνω καφέ, τι άλλο είπε, τρως κρέας, είναι μαζί εδώ και βλέπει αν τρώω ή δεν τρώω κρέας. Εντάξει, και εγώ θα συνεχίσω τώρα και θα πω, δώσατε προσοχή αδέρφια μου οι υπόλοιποι σε όσα είπα στο τελευταίο βίντεο? Ξέρετε πολύ καλά ότι εγώ δεν μασάω τα λόγια μου και ότι εκεί που πρέπει βαράω στο κεφάλι. Γιατί λοιπόν εγώ δεν χρησιμοποίησα χαρακτηρισμούς για όλους όσους άφησαν σχόλια και ασχολήθηκαν με την εμφάνισή μου, τη φωνή μου, για το αν πίνω νερό ή καφέ και όλα αυτά? Δεν θα μπορούσα να το κάνω, και ότι καπνίζω, να το πω και αυτό γιατί το ξέχασα να το βάλω. Δεν θα μπορούσα να το κάνω? Αυτό έκανα? Ή μήπως τους είπα να μπουνε μέσα τους και να αναζητήσουν το γιατί, ενώ παρακολουθούν κάποιον, τους ενοχλεί κάτι και τους σωθεί να αφήσουν άσχημα και προσβλητικά σχόλια? Γιατί το έκανα αυτό? Σκεφτήκατε? Έχουμε πει τόσες και τόσες φορές και τώρα πια είναι φανερό παντού ότι αυτός ο πόλεμος είναι πνευματικός. Και όλοι εμείς που αγαπάμε τον Θεό, το φως, το καλό, δίνουμε μάχη όλη μας τη ζωή με το κακό.
ενόχλησε και η καλημέρα μου σήμερα, ενόχλησαν και αυτά που είπα ότι είναι παντού χωμένοι οι Ιλουμινάτοι, οι Μασόνοι, οι τέκτονες και τα λοιπά. Ενόχλησα. Δίνουμε μάχη λοιπόν όλη μας τη ζωή με το κακό. Και όταν είμαστε ακόμη στο μονοπάτι της ζωής μας και δεν έχουμε καθαρίσει από όλα όσα έχουν, χωρίς να το έχουμε συνειδητοποιήσει, γεμίσει το μυαλό και την ψυχή μας, που δεν μας επιτρέπουν να είμαστε ο αληθινός εαυτός μας, τότε πολλές φορές αντιδράμε με τρόπο που δεν συνάδει με το φως και το καλό. Και κάποιες φορές ακόμη και αυτοί που έχουν καθαρίσει μέσα τους και έχουν εξελιχθεί περισσότερο πνευματικά, δυσκολεύονται να συνειδητοποιήσουν ότι δέχονται επιρροές ή κάνουν σκέψεις ή νιώθουν συναισθήματα που δεν είναι δικά τους, αλλά παιδιά, μην μου πετάτε μηνύματα, γιατί θα την ψάχνω την κατάσταση. Ή κάνουν σκέψεις ή νιώθουν συναισθήματα που δεν είναι δικά τους, αλλά προέρχονται από ενεργειακές επιρροές, από σκουπίδια άλλων που ρίχτηκαν πάνω τους, από στιγμές αδυναμίας ή κούρασης. Και έτσι μπορεί να ενεργούν με τρόπο που δεν αντιστοιχεί στο ποιοι είναι αληθινά. Αυτός είναι ο πόλεμος. Και αν λέω σε όλους αυτούς να μπουνε μέσα τους, δεν είναι επειδή το παίζω έξυπνη. Είναι επειδή έχω περάσει όλα αυτά τα στάδια και γνωρίζω το μέγεθος του πνευματικού αυτού πολέμου. Λέμε συνέχεια ότι είμαστε εδώ και ξυπνήσαμε κάποιοι νωρίτερα από κάποιους άλλους, προκειμένου όταν έρθει η ώρα να απλώσουμε το χέρι στους υπόλοιπους και να τους τραβήξουμε, να τους βοηθήσουμε. Και έχουμε πει ότι όταν βγουν όλα στο φως, θα είναι πολλοί αυτοί που θα χρειαστούν τη βοήθειά μας. Μα αυτό δεν συμβαίνει τώρα. Δεν έχει αρχίσει ήδη η αλήθεια να βγαίνει στο φως με κάθε τι που βγαίνει καθημερινά στην επιφάνεια? Όταν βλέπετε λοιπόν κάποιον που έχει χαθεί, διότι από τη μία λέει ότι εκτιμά αυτό που ακούει και από την άλλη το προσβάλλει, κάντε ένα βήμα πίσω πριν χαρακτηρίσετε. Ασφαλώς να εκφράζετε την άποψή σας, αλλά όπως δεν προσφέρει κάτι σε κανέναν το να γράφουν κάποιοι προσβλητικά σχόλια για τα όσα λέω εγώ ή οποιοσδήποτε άλλος, έτσι δεν προσφέρει κάτι σε κανέναν το να χαρακτηρίζουμε αυτούς με άσχημο τρόπο. Εδώ που είμαστε πρέπει να συνειδητοποιήσουμε το ρόλο που έχει ο καθένας μας και τον λόγο που μας ευλόγησε ο Θεός να είμαστε εδώ τώρα, αυτή την καθοριστική στιγμή της ιστορίας της ανθρωπότητας. Όταν λέμε ότι το φως είναι ενωμένο παντού στο σύμπαν, πώς το φαντάζεστε? Σαν κάτι μακρινό? Όχι, όλα τα πλάσματα του Θεού στη γη είναι ενωμένα με το φως του Θεού. Αν κάποιο είναι πιο αδύναμο ή πιο πίσω, δεν το χτυπάμε, το σπρώχνουμε να ανέβει. Αν θέλει φυσικά με την ελεύθερη βούλησή του, ζητώντας πάντα πρώτα φώτιση, καθοδήγηση και προστασία από το Θεό για εμάς τους ίδιους. Όταν λέμε να ζητάμε φώτιση, καθοδήγηση και προστασία, δεν εννοούμε μόνο μία φορά την ημέρα όταν προσευχόμαστε.
Ζητάμε καθοδήγηση, φώτιση και προστασία πριν από κάθε συνάντησή μας, πριν από κάθε τηλεφώνημα, πριν από κάθε απόφαση. Σας φαίνεται υπερβολικό? Αν σας φαίνεται υπερβολικό, τότε σκεφτείτε αυτό. Τι κάνει ένας στρατιώτης πριν από κάθε μάχη? Ξεκινάει για το πεδίο της μάχης με σαγιονάρες και μια μπύρα στο χέρι, ή φοράει στολή, μπότες και παίρνει το όπλο του? Πώς φαντάζεστε ότι μοιάζει ο πνευματικός πόλεμος? Δεν είναι μόνο τα μεγάλα, τα εντυπωσιακά που κάνει το κακό και βλέπουμε παντού. Είναι στα πάντα, σε κάθε πτυχή της ζωής μας και της καθημερινότητάς μας. Γι' αυτό το λόγο ξεκινάμε από μέσα μας. Γι' αυτό το λόγο ξεκινάμε να καθαρίζουμε εμάς, να ζητάμε φώτιση, καθοδήγηση και προστασία από το Θεό. Τι θα πει να φέρουμε πίσω την κυριαρχία του Θεού και του φωτός πίσω στο βασίλειο της γης? Θα πει αγάπη, ελευθερία, φως. Γι' αυτό πριν πείτε ή γράψετε κάτι, ζητήστε φώτιση και καθοδήγηση για το τι πρέπει να πείτε ή να γράψετε για το ανώτερο καλό όλων, και ακόμη για το αν πρέπει να γράψετε κάτι ή να το αποφύγετε εντελώς. Και αυτό ισχύει για όλους. Αυτό δεν σημαίνει να κάνετε πίσω σε όσα πιστεύετε. Αυτό δεν σημαίνει να κάνετε πίσω σε όσα πιστεύετε ή στο να μην πολεμάτε το κακό. Σημαίνει να μπορείτε με τη βοήθεια του Θεού να διακρίνετε και να αντιλαμβάνεστε το πώς θα αντιδράτε σε κάθε τι για το ανώτερο καλό το δικό σας και το ανώτερο καλό όλων. Αυτό σημαίνει το όπου πάμε ένας πάμε όλοι. Όλοι οι άνθρωποι του Θεού. Σας είπα στο τελευταίο βίντεο ότι οι επόμενες 13 μέρες θα φέρουν πάρα πολλά. Και βλέπετε ότι παντού παίζεται το σενάριο του παγκόσμιου πολέμου. Έχουμε πει ότι η ταινία θα τα έχει όλα. Εδώ και χρόνια μας προετοιμάζουν και μας τα λένε. Είτε μέσα από τον Q, είτε μέσα από τα λόγια του Προέδρου, ότι θα φτάσουμε σε μια κλιμάκωση όλων, όπου θα δούμε πράγματα πάρα πολύ έντονα, εκρηκτικά. Και για όποιον δεν είναι προετοιμασμένος, πολύ τρομακτικά. Είτε μοιάζει με πόλεμο, είτε με περιβαλλοντολογικές καταστροφές, είτε με οτιδήποτε άλλο, θα είναι τεράστιο. Θα είναι κάτι που δεν μοιάζει με οτιδήποτε άλλο έχουμε δει. Και αυτό προκειμένου να δοθεί η ευκαιρία σε όλους να ξυπνήσουν, αλλά και επειδή έτσι πρέπει να γίνει. Έχουμε πει για το Looking Glass, έχουμε μιλήσει για το πώς η Συμμαχία ξέρει όλα τα κομμάτια αυτής της χρονογραμμής την οποία είχε σχεδιάσει το κακό. Έχουμε πει ότι το κακό θα κάνει τα πάντα για να μην παραδοθεί. Και αυτό είναι κάτι που επίσης η Συμμαχία γνωρίζει. Επομένως θα πρέπει να είμαστε προετοιμασμένοι για τα πάντα. Για να δω αν έχω κάμερα. Έχω.
Και ακόμη κι αν γνωρίζουμε όλα αυτά, ακόμη κι αν γνωρίζουμε ότι θα επακολουθήσει ένας αληθινά δίκαιος, ελεύθερος και φωτεινός κόσμος στη γη, αν δεν έχουμε βρει μέσα μας τον Θεό, αυτή η εμπειρία αλλά και όλα όσα βλέπουμε γύρω μας, όλο και περισσότερο κάθε μέρα θα μας φέρνουν φόβο και τρόμο. Ο μόνος τρόπος για να δυναμώσουμε και να είμαστε προετοιμασμένοι είναι να ζητάμε από τον Θεό όλα όσα σας είπα και πιο πάνω. Φώτιση, καθοδήγηση και προστασία πρώτα για εμάς και για τους δικούς μας ανθρώπους και έπειτα για όλα τα πλάσματα του Θεού στη γη και για όλους όσους αγωνίζονται στην πρώτη γραμμή για την απελευθέρωση της ανθρωπότητας. Η αληθινή πίστη είναι το μοναδικό και το πιο ισχυρό και ανίκητο όπλο στα χέρια των ανθρώπων. Το να ζητάμε φώτιση, καθοδήγηση και προστασία από τον Θεό και να αφινόμαστε με πίστη στα χέρια Του, με εμπιστοσύνη ότι θα κάνει το καλύτερο για μας. Αχ, μόλις πέταξε ο Ντονάλντο, nothing can stop what is coming. Τίποτα δεν σταματά αυτό που έρχεται. Και αν δεν ήταν όλο αυτό ένα σχέδιο του Θεού, ένα σχέδιο αγάπης, δεν θα είχε φροντίσει η Συμμαχία να ενημερώνει όλους όσους έκαναν το βήμα να αρχίσουν να ψάχνουν. Μέσα στα μηνύματα του Κιού μας τα έχουν πει όλα και μας έχουν προετοιμάσει για όλα. Και αυτό προσπαθώ να κάνω κι εγώ όλα αυτά τα χρόνια για όλους εσάς που με βλέπετε. Μ' αρέσει που ανάβω τσιγάρο και καίγεται. Αν κάποιοι δεν έχετε καταλάβει ακόμη πως ό,τι κάνω το κάνω από αγάπη, είναι κάτι για το οποίο εγώ δεν μπορώ να κάνω κάτι. Με αφορμή λοιπόν αυτά που σας είπα, ακούστε και αυτό. Στις 31 Ιουλίου, την τελευταία ημέρα του μήνα, ο πρόεδρος ήταν καλεσμένος στο συνέδριο της Εθνικής Ένωσης των Μαύρων Δημοσιογράφων των Ηνωμένων Πολιτειών Αμερικής. Και αφού τον άφησαν να περιμένει 35 λεπτά, δέχτηκε ένα σωρό προσβλητικές ερωτήσεις από μία δημοσιογράφο, στις οποίες απάντησε, και ενώ είχε προγραμματίσει να εμφανιστεί για μία ώρα, αποχώρησε στα 34 λεπτά. Εδώ και χρόνια ξέρουμε ότι η διάρκεια των βίντεο, η ώρα εμφάνισης και οι αριθμοί γενικότερα μας δίνουν μηνύματα από τον πρόεδρο και τη συμμαχία. Στα 34 λεπτά λοιπόν η αποχώρηση του προέδρου και το drop 34 του Q είναι ένα από τα πιο σημαντικότερα drops και αναφέρει: πατριώτης με εξουσιοδότηση πρόσβασης Q. Αμερικανοί συμπατριώτες μου, κατά τη διάρκεια των επόμενων ημερών θα συνειδητοποιήσετε αναμφίβολα ότι παίρνουμε πίσω τη μεγάλη μας χώρα, τη χώρα των ελεύθερων, από τους κακούς τυράννους που θέλουν να μας κάνουν κακό και να καταστρέψουν το τελευταίο καταφύγιο του λαμπερού φωτός. Κατόπιν εντολής του Προέδρου των Ηνωμένων Πολιτειών Αμερικής,
ξεκινήσαμε ορισμένες ασφάλειες σε περίπτωση αστοχιών που θα προστατεύσουν το κοινό από το πρωταρχικό αποτέλεσμα που αναμένεται να συμβεί στις 11:03 μετά την ανακοίνωση σύλληψης του Κάπα Ποντέστα, του κυρίου Ποντέστα Μιχέσο, δυνατότητα δράσης 11:4. Η επιβεβαίωση στο κοινό για το τι συμβαίνει θα αποκαλυφθεί στη συνέχεια και δεν θα γίνει ανοιχτά αποδεκτή. Δημόσιες ταραχές οργανώνονται σε σοβαρούς αριθμούς σε μια προσπάθεια να αποτραπεί η σύλληψη υψηλότερων δημοσίων στελεχών. Κατόπιν εντολής του Προέδρου θα κηρυχθεί κατάσταση προσωρινού στρατιωτικού ελέγχου και θα πραγματοποιηθούν ειδικές επιχειρήσεις. Έχουν γίνει ψευδείς διαρροές για να παραμείνουν αρκετοί εντός των ορίων των Ηνωμένων Πολιτειών για να αποτραπεί η έκδοσή τους και η ειδική ανάγκη χειρισμού. Να είστε βέβαιοι, η ασφάλεια και η ευημερία κάθε άντρα, γυναίκας και παιδιού αυτής της χώρας επιχειρείται πλήρως. Ωστόσο, η ατμόσφαιρα στο εσωτερικό της χώρας δυστυχώς θα διχαστεί, καθώς τόσοι πολλοί έχουν πέσει πάνω στο διεφθαρμένο και σατανικό αφήγημα που μεταδίδεται εδώ και καιρό. Αυτό το διάστημα θα ξεκινήσουμε το σύστημα εκπομπών έκτακτης ανάγκης, EMS, σε μια προσπάθεια να παρέχουμε ένα άμεσο μήνυμα αποφεύγοντας τις ψευτικές ειδήσεις σε όλους τους πολίτες. Οργανισμοί ή και άτομα που επιθυμούν να μας βλάψουν κατά τη διάρκεια αυτής της περίοδου θα αντιμετωπιστούν με ταχεία μανία. Ορισμένοι νόμοι έχουν εκ των προτέρων αρθεί για να παρέχουν στο μεγάλο στρατό μας την απαραίτητη εξουσία για να χειριστεί και να διενεργήσει αυτές τις επιχειρήσεις στο εσωτερικό και στο εξωτερικό. Όλο αυτό ήταν ένα drop των Q. Από αυτό το drop του Q καταλαβαίνουμε πού βρισκόμαστε. Και όχι μόνο από αυτό, όσοι παρακολουθείτε τις ομιλίες του Προέδρου θα έχετε προσέξει ότι αναφέρει συνεχώς ότι ο ίδιος νίκησε την ISIS και την MS-13 μέσα σε λίγες μέρες. Το λέει ξανά και ξανά. Ταυτόχρονα μας λέει ότι από τα σύνορα των ΗΠΑ έρχονται μέσα στη χώρα εκατομμύρια άτομα, χαρακτηρίζοντας μάλιστα κάποιες φορές αυτούς που μπαίνουν μέσα ως στρατό. Ξέρουμε ποια ήταν τα σχέδια της κακής πλευράς με τους παράνομους μετανάστες και ότι στην πραγματικότητα τους έβαζαν μέσα σε κάθε χώρα προκειμένου να έχουν το δικό τους στρατό σε βάρος μας. Ξέρουμε
ότι η συμμαχία έχει τον έλεγχο και ότι ο κοιμισμένος Τζο δεν είναι ο αληθινός πρόεδρος. Ξέρουμε ότι από την ορκομοσία του πρόεδρου Τραμπ ο στρατός έχει τον έλεγχο. Και σας διάβασα και σας έβαλα και αυτό που ανέβηκε στη σελίδα του Λευκού Οίκου, που δείχνει το Biden να δίνει αρμοδιότητες στον Υπουργό Άμυνας και τον Υπουργό Ενέργειας και τον Υπουργό Εξωτερικών. Τι μας λέει λοιπόν ο πρόεδρος Τραμπ στις ομιλίες του? Μας λέει ότι από τη μία μεριά ότι έχει εξαλείψει όλους τους τρομοκράτες και από την άλλη μας ρίχνει την προσοχή σε όσους μπαίνουν από τα σύνορα. Γιατί είναι δυνατόν αυτή τη στιγμή από τη μία να συλλαμβάνονται και να εξολοθρεύονται τόσοι παίκτες του βαθέως κράτους και τα πιόνια τους, και από την άλλη να αφήνει η συμμαχία να μπαίνουν από τα σύνορα τρομοκράτες? Τι είδους στρατός είναι αυτός που μπαίνει από τα σύνορα του βαθέως κράτους ή μήπως της συμμαχίας? Πώς θα μπουν στη χώρα μεγάλες στρατιωτικές δυνάμεις χωρίς να το πάρει είδηση κανείς? Και κάτι που μας έχει πει ο Κιου είναι επίσης ότι το απάνω είναι κάτω και το δεξιά είναι αριστερά. Σκεφτείτε, τίποτα δεν είναι όπως φαίνεται. Κάτι άλλο που μας έχει πει ο πρόεδρος Τραμπ είναι ότι θα γίνει τρομοκρατικό χτύπημα στις Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής, και μάλιστα είπε με πιθανότητα 100%. Στην 1η Αυγούστου χθες το τμήμα του Fort Sill του Αμερικανικού στρατού ανέβασε στο X, το παλιό Twitter, ανάρτηση που γράφει: ο Αυγουστός είναι μήνας αντίληψης κατά της τρομοκρατίας. Αν δείτε κάτι ύποπτο, πείτε κάτι, και από κάτω μια φωτογραφία με τις φράσεις δείτε κάτι, πείτε κάτι. Το drop 3568 του Q από τις 31 Ιουλίου το 2019 γράφει: προειδοποίηση 24 ωρών, να έχετε επαγρύπνηση, δείτε κάτι, πείτε κάτι, να γνωρίζετε το περιβάλλον σας πάντα. Q. Και αν αυτό δεν είναι αρκετό για να αντιληφθείτε την αξιοπιστία και την αλήθεια του Q, ακούστε και αυτά, για να δω αν έχω και κάμερα. Με κλείσανε και κάτι τρέχει στα γύφτικα. Το drop 1798 από τις 2 Αυγούστου 2018 αναφέρεται, δώστε προσοχή, σε αποτυχημένη απόπειρα δολοφονίας κατά του Τραμπ, και πιο κάτω γράφει: η πατριώτισσα που σταμάτησε μια πιθανή δολοφονική επίθεση θα βρίσκεται στην ομιλία του Τραμπ με μια μπλούζα Q. Υπάρχει πιθανότητα ο πρόεδρος να τη δείξει. Ο Q στο προσκήνιο σώζει τον πρόεδρο. Αν θυμάστε, αδέρφια μου, την ώρα της απόπειρας ο πρόεδρος είχε γυρίσει το κεφάλι του στα δεξιά για να δείξει
ένα διάγραμμα σχετικά με την εισρωή μεταναστών από τα σύνορα και στις τελευταίες ομιλίες του λέει συνέχεια ότι αυτό το διάγραμμα μου έσωσε τη ζωή. Το λέει ξανά και ξανά. Εδώ να σταθώ και να πω το εξής. Να ανάψω και ένα τσιγάρο. Είπαμε ότι η απόπειρα ήταν και αυτή σκηνοθετημένη. Ο λόγος που μπήκε αυτό το διάγραμμα ήταν ώστε ο κόσμος από κάτω που δεν ήξερε ότι ήταν σκηνοθετημένη η απόπειρα να βλέπει εκείνη την ώρα το διάγραμμα και όχι τον πρόεδρο, διότι αν βλέπανε τον πρόεδρο να πέφτει θα ήταν ακόμη μεγαλύτερο το σοκ. Και ο λόγος που ήταν σκηνοθετημένοι ήταν γιατί μέσα από το Looking Glass είχαν δει τι ετοίμαζαν το βαθύ κράτος για τον πρόεδρο. Αυτό ετοίμαζαν, να το δολοφονήσουν. Και συνεχίζω. Σε μία από τις τελευταίες ομιλίες του, την ώρα που έλεγε για το διάγραμμα που του έσωσε τη ζωή, φώναξε στη σκηνή τη γυναίκα που είναι υπεύθυνη στην ομάδα του για τις ηλεκτρονικά και τεχνικά, για τα ηλεκτρονικά και τεχνικά μέσα που χρησιμοποιούνται. Αναφερόμενος σε αυτήν ο πρόεδρος είπε ότι αυτή η γυναίκα μου έσωσε τη ζωή και αυτή μπορεί να μην φορούσε μπλούζα του Κιού, φορούσε όμως ο Βίνσεντ φούσκα, ο οποίος καθόταν πίσω του την ώρα της απόπειρας και τον οποίο ο πρόεδρος έδειξε επίσης σε μία από τις τελευταίες του ομιλίες στην Πενσιλβάνια, λέγοντας πόσο ήρεμος ήταν και μάλιστα τον φώναξε στη σκηνή, ενώ από μακριά του είπε «Φίλε, μπορείς να είσαι μαζί μου σε μια φωλιά Αλεπούς οπουδήποτε», εννοώντας ότι τον εμπιστεύεται. Έχουμε πει ότι ο Φούσκα είναι ένας από τους χαρακτήρες που οι πατριώτες γνωρίζουν και το γεγονός ότι τον αναγνώρισε δημόσια ο πρόεδρος ως άξιο εμπιστοσύνης του είναι άλλο ένα μήνυμα αναγνώρισης του Κιού και κουράγιου στους ανθρώπους από τον πρόεδρο. Επίσης, στο Drop 1794 από τις 2 Αυγούστου το 2018 αναφέρει φύσα, δηλαδή νόμος επιτήρησης υπηρεσιών πληροφοριών ξένων χωρών, δημόσια αποκάλυψη, αδύνατον να αμυνθούν, παράνομη, απάντηση στα ΜΜΕ, ποτέ μην εμπλέκεσαι με έναν εχθρό όταν είναι στη διαδικασία της καταστροφής του εαυτού του. Ενώ αυτή την περίοδο βλέπουμε την κατάρρευση όλων των υπηρεσιών πληροφοριών παγκοσμίως και την ίδια στιγμή βλέπουμε τον πρόεδρο να μένει έξω από όλο αυτό, γιατί όπως σας είπα στο τελευταίο βίντεο όλα είναι ήδη σχεδιασμένα για το πώς ακριβώς θα γίνουν χωρίς να φαίνεται κάποια τωρινή εμπλοκή του. Όποιος γνωρίζει τι έκανε ο πρόεδρος τα χρόνια της φανερής προεδρίας του ξέρει καλά πως έχει κάνει όλα όσα χρειαζόταν για να φτάσουμε σήμερα εδώ με όλα τα διατάγματα που υπέγραψε, τόσο για τον οικονομικό θάνατο και αποκλεισμό όσων εμπλέκονται με εγκλήματα
κατά της ανθρωπότητας. Όσο και για την εφαρμογή δικαιοδοσίας του Αμερικανικού στρατού σε ολόκληρη τη γη σχετικά με τέτοια εγκλήματα. Όσοι δεν τα γνωρίζουν μπορούν να τα βρούνε σε παλιότερα μου βίντεο. Ακόμη, στο DRAP 1802 του Q από τις 2 Αυγούστου 2018 γράφει: κάτι μεγάλο πρόκειται να ξεσπάσει. Ενώ στις 2 Αυγούστου 1776 είναι η μέρα που υπογράφηκε η διακήρυξη της ανεξαρτησίας των ΗΠΑ, που όπως έχουμε πει ήταν και αυτή, όπως κάθε διακήρυξη ανεξαρτησίας, ένα καλυμμένο όπλο κατά των λαών, αφού εγκαθίδρυε επίσημα την οικονομική υποδούλωσή τους. Με όλα αυτά είναι ξεκάθαρο ότι ο Q ήρθε από τη συμμαχία για να βοηθήσει τον κόσμο και τους αληθινούς πατριώτες να προετοιμαστούν για το τέλος που έρχεται, και θα είναι δύσκολο. Γεια σου Ιλντονάλτο, τώρα λέει We are the storm. Γι' αυτό και μέσα σε πάρα πολλά drops βλέπουμε να μας λέει να έχετε πίστη στο Θεό, να έχετε πίστη στον εαυτό σας, να έχετε πίστη στο σχέδιο, και θα αναφερθώ και σε ένα σημαντικό. Drop 4462. Η διαίρεση είναι κατασκευασμένη από τον άνθρωπο. Η διαίρεση σχεδιάστηκε για να μας κρατά δύναμους. Η διαίρεση σχεδιάστηκε για να σας κάνει να πολεμάτε ο ένας τον άλλον. Η διαίρεση σχεδιάστηκε για να σας κρατά σκλαβωμένους. Το αφήγημα σας κορόιδεψε. Κανείς άνθρωπος δεν είναι ανώτερος από κάποιον άλλον. Η ενότητα είναι δύναμη. Η ενότητα είναι αγάπη. Η ενότητα είναι η ανθρωπότητα. Εμπιστευτείτε τον εαυτό σας. Σκεφτείτε μόνοι σας. Μόνο όταν οι καλοί άνθρωποι συλλογικά έρχονται κοντά ο ένας τον άλλον θα συμβούν θετικές αλλαγές. Q. Τώρα κάτι άλλο. Έχουμε πει ότι ο πρόεδρος χαρακτηρίζει great κάποιον ή κάτι όταν θέλει να ψάξουμε γι' αυτό και για να μας πει ότι από πίσω κρύβεται βρωμιά. Ενώ όταν θεωρεί κάποιον πράγματι καλό χρησιμοποιεί τη λέξη good. Και αυτό διότι αν ψάξουμε βλέπουμε ότι η λέξη great σημαίνει μεγάλης έκτασης, ποσότητας, έντασης ή υπεροχής, σημαντικά πάνω από το μέσο όρο. Αυτό μας το έχει αποδείξει ο πρόεδρος κατά καιρούς με διάφορους παίκτες του βαθέως κράτους. Πρόσφατα όμως μας το έδειξε με κάτι άλλο. Στην 1η Αυγούστου δημοσίευσε μία φωτογραφία με ένα επαγγελματικό όχημα μπετονιέρας ευχαριστώντας τον John Creamy, έναν great εργολάβο τσιμέντου, για την επιγραφή που έβαλε στο όχημά του με το όνομα του Προέδρου, και το είπε και στην ομιλία του τον ανέφερε τον John Creamy και λέει είναι φίλος μου και πολύ καλός στο concrete, στα τσιμέντα δηλαδή. Βάλτε την ομιλία πάλι να το ακούσετε. Λοιπόν,
Γυρίστε τώρα πίσω σε όσα σας έχω πει από το 2020 για τη βιομηχανία τσιμέντου και στις πατέντες που σας ανέβασα και σας διάβασα και αργότερα σε βίντεο, όπου περιγράφεται η χρήση αίματος στο ασβεστοκονίαμα μέχρι και σε πατέντες του 1900. Μισό λεπτό, γιατί θα χτυπάει διαρκώς. Μισό λεπτό. Λοιπόν, συνεχίζουμε. Να δω που ήμουνα, γιατί δεν θυμάμαι. Να πιω και μια βουλιά νερό. Και αργότερα σε βίντεο που περιγράφεται η χρήση αίματος στο ασβεστοκονίαμα μέχρι και σε πατέντες του 1900. Όσοι δεν με βλέπατε, μπορείτε να πάτε στο Rumble, στο βίντεο που έκανα στις 6/9 το 2023, να δείτε αυτό το βίντεο, όπου εξηγώ τα πάντα για τη βιομηχανία του τσιμέντου, αλλά και για άλλες βιομηχανίες όπου χρησιμοποιούσαν αίμα και υπολείμματα ανθρώπων. Ακόμη και εδώ στη χώρα μας το κανάλι του Rumble το έχω κάτω από κάθε βίντεο εδώ στο YouTube, στο VV το κανάλι, και θα σας ανεβάσω κι εγώ το σύνδεσμο από εκείνο το βίντεο. Άρα τα παραμυθάκια που έχει πει η Vivian και από το 20 και το 21 και το 22 και το 23, γιατί θυμάστε σας έβαζα διαρκώς και για τη Σύμεξ και για όλα. Άρα ο πρόεδρος τώρα στέλνει τον κόσμο να δει τι κρύβεται πίσω από τη βιομηχανία τσιμέντου. Είναι πράγματα που αν δεν γνωρίζετε πρέπει να μάθετε. Αν δεν συνειδητοποιήσετε πόσο μεγάλο είναι αυτό που συνέβαινε στον κόσμο μας τόσους αιώνες, δεν θα μπορέσετε να συνειδητοποιήσετε και το γιατί πρέπει να γίνουν όλα όσα γίνονται τώρα και όλα όσα θα γίνουν από εδώ και πέρα. Επίσης, γυρίστε πίσω, όταν ο πρόεδρος ήταν στα δικαστήρια που το ρώτησαν με ποιο τρόπο σκοπεύει να πληρώσει το ομόλογο των 100 τόσο εκατομμυρίων, 130, 134, δεν θυμάμαι, και γύρισε και απάντησε με επιδεικτικό τρόπο, μετρητά. Και τώρα μας είπαν ότι στις 24 Σεπτεμβρίου θα ανεβάσουν, ακούστε, στο Καπιτόλιο στη Ουάσιγκτον άγαλμα του Johnny Cash, του τραγουδιστή. Το όνομα Cash στα αγγλικά σημαίνει μετρητά. Άρα τι μας λέει ο πρόεδρος εδώ και καιρό? Και βέβαια τι λέει και η Vivian τόσα χρόνια? Να έχουμε μετρητά. Επίσης πηγαίνετε όσοι θέλετε να δείτε τα δύο βίντεο που είχα κάνει 1η Τετάρτου το 24 στο κανάλι μου, στο EBBV, στο YouTube. Είναι δύο βίντεο, πρώτο μέρος και δεύτερο μέρος. Σε αυτά τα βίντεο είχα διαβάσει το κείμενο από ένα βίντεο που ένας ερευνητής εξηγεί τα πάντα για τη λατρεία του ήλιου και πώς υπήρχε μέσα σε όλες τις θρησκείες, αντιπροσωπεύοντας το κακό. Και σας είχα διαβάσει και την περιγραφή ενός βίντεο άλλων ερευνητών που εξηγεί τα πάντα για τον Πάπα, τους Ιησουίτες, και σε αυτά τα βίντεο αναφέρω και πράγματα που σας είχα πει και παλιότερα για τον Ιησού, τον Αλέξανδρο και πολλά άλλα. Και σας είχα βάλει και στην κοινότητα εκείνου του καναλιού όλες τις εικόνες από το βίντεο με τους συμβολισμούς.
θα σας τα βάλω και αυτά τα βίντεο στους συνδέσμους κάτω από το σημερινό βίντεο. Ίσως βλέποντας αυτά τα βίντεο αρχίσετε να καταλαβαίνετε κάποια πράγματα. Και επειδή μπήκε ο Αύγουστος και κάποιοι ήδη αρχίσατε να λέτε «Καλή Παναγιά», θα σας βάλω στους συνδέσμους και ένα ακόμη βίντεο από τις 19 Οκτωβρίου το 2023 στο Ράμπο, για να δείτε γιατί εγώ πλέον δεν γιορτάζω αυτή τη γιορτή θανάτου, και επίσης να δείτε ότι η βρωμιά και το σκοτάδι ήταν που ήθελα να έχουμε θρησκείες και διαφορετικούς θεούς και ήρωες. Σε αυτό το βίντεο θα δείτε πόσα κοινά έχει ο χριστιανισμός και με την αρχαία και καλά Ελλάδα και πόσες αντιφάσεις υπάρχουν παντού. Και σας ξαναλέω, δεν με ενδιαφέρει να συμφωνήσετε μαζί μου. Εγώ μοιράζομαι μαζί σας αυτά που έχω να πω και εσείς έχετε ελεύθερη βούληση να πιστέψετε ό,τι θέλετε. Και θέλω να σας διαβάσω και αυτό που ήρθε μπροστά μου σήμερα και που συγχρονίζεται με όσα σας ανέφερα στο προηγούμενο βίντεο. Η αρνητική ατζέντα των επικυρίαρχων επινόησε ένα από τα μεγαλύτερα ψέματα που προωθήθηκε για να διχάσει την ανθρώπινη φυλή, προωθώντας την ψευδή αρχετυπική ιστορία της μορφής του εσταυρωμένου Χριστού ως χλευασμό, για να υποδουλώσει περαιτέρω τους ανθρώπους ώστε να λατρεύουν τη δική τους σταύρωση. Η σταύρωση αντιπροσωπεύει τα βασανιστήρια και τον πόνο των ανθρώπων, καθώς το είδος μας κατέχει το αποτύπωμα του εσωτερικού Χριστού. Έτσι μας σταύρωσαν και μας εμφύτευσαν αυτόν τον εξωγήινο έλεγχο του νου και τα ψεύτικα ολογράμματα όταν εισέβαλαν στον πλανήτη μας. Τι λέμε? Είναι μεγάλος ο σταυρός που σηκώνω ή που σηκώνει κάποιος. Τι λέμε αυτό? Κοιτάτε τι έγινε στο υποσυνείδητό μας. Αυτές οι τεχνητές δομές ονομάζονται εμφυτεύματα σταύρωσης. Ο Γιάσουα και η σύζυγός του Μαρία είναι οι πιο βαριά κλωνοποιημένες εικόνες που εμφυτεύτηκαν ως ολογραφικά ένθετα στα τεχνητά χρονοδιαγράμματα της γης, με σκοπό τη διατήρηση των μηχανισμών θρησκευτικού ελέγχου ατζέντας των επικυρίαρχων και την πρόσβασή τους στην πύλη της πέμπτης διάστασης από την πόλη του Βατικανού, που περιλαμβάνει τα σχετικά κέντρα ελέγχου τους. Για να κρατιόμαστε στην τρίτη διάσταση που μας έριξαν, διότι στην πέμπτη διάσταση είναι η αληθινή μας, ο αληθινός μας εαυτός. Είναι γεννησιακό μας δικαίωμα, το έχω πει επανειλημμένα, το λέω από το 17. Αυτό ήταν και το σημερινό βίντεο. Το αν θεωρείτε κάποιοι ότι εγώ δεν πιστεύω στο Χριστό και κάτι άλλο, όταν λέμε ότι ήρθε ο Χριστός, τι εννοούμε? Δεν είναι έτσι όπως μας το έμαθαν, γιατί ο Χριστός είναι Χριστό φως, είναι μέσα φως, είναι συνείδηση,
είναι ανώτερης διάστασης συνείδηση. Είναι αγάπη, είναι φως, είναι ένωση, είναι ελευθερία, είναι καλό. Άρα, για να έρθει αυτό το φως, είναι θείο πνεύμα. Αλλά καθένας από μας τι λέμε? Ότι επιλέγει να έρθει να ενσαρκωθεί. Δηλαδή, τι θεωρείτε εσείς? Ότι ο Χριστός πάει και έρχεται σαν ένα φως? Όπως ενσαρκωνόμαστε εμείς, έτσι ενσαρκώθηκε και ο Χριστός. Το φως αυτό το θείο ενσαρκώθηκε κάπου. Τα έχω πει τι και πώς, δεν θα επαναληφθώ. Το θέμα είναι λοιπόν ότι είναι άλλο αυτό που μας έβαλαν στις γραφές και είναι άλλο εντελώς διαφορετικό ποιος είναι ο Χριστός, τι είναι ο Χριστός, πώς ήρθε ο Χριστός, τι έκανε ο Χριστός, πού είναι ο Χριστός, και πάει λέγοντας. Αυτά όμως, αν δεν ανοίξεις την καρδιά σου, αν δεν έρθεις σε ένωση με τη Θεία Πηγή, με τη Μάνα Γη, με το Χριστό φως μέσα σου, δεν μπορείς να τα συνειδητοποιήσεις. Γιατί έχει γίνει ήδη ο προγραμματισμός από τις γραφές και από τις θρησκείες που στο υποσυνείδητό σου στο έχουν χαράξει όλο αυτό με ένα εντελώς διαφορετικό και ψεύτικο τρόπο. Οπότε πώς να αποδεχτείς ότι δεν είναι έτσι πια, όταν έχεις γαλουχηθεί μέσα σε όλο αυτό? Και όταν σας βλέπω και αφήνετε από κάτω, γιατί ήρθε ο Αύγουστος, καλή Παναγιά, δηλαδή όλα όσα έχουμε πει τα είπαμε για να έχουμε να λέμε, να περνάμε την ώρα μας. Σας έχω πει ότι το 15 Αύγουστο που τρώμε κοψίδια και γλεντάμε σαν τα κατσίκια, χορεύουμε σαν τα κατσίκια στα πανηγύρια, είναι ο θάνατος της Μαρίας, της Παναγίας, και γλεντούσαμε για το θάνατό της. Βλέπετε τι ωραία? Δηλαδή πηγαίναμε πρώτα στην εκκλησία και μετά ντάχτυριντο. Γιατί δεν έχουν, και σας τα έχω πει τόσες φορές, γιατί δεν είναι αργία και τα γενέθλια της Παναγίας? Γιατί δεν γιορτάζονται και τα γενέθλια της Παναγίας με αυτόν τον τρόπο? Και γιατί καθέναν από μας που έχουν βαφτίσει δεν γιορτάζουμε τη γέννηση του Αγίου ή της Αγίας, αλλά η γιορτή μας αντιπροσωπεύει το θάνατο αυτού του Αγίου ή της Αγίας? Γιατί απαγορεύει η Ορθόδοξη θρησκεία και είναι αμαρτία να γιορτάζουμε τα γενέθλιά μας? Δηλαδή την ευλογία του Θεού για την καινούρια ζωή που ήρθε στη γη παγορεύεται, είναι κακό, αλλά είναι σωστό και θεϊκά καθοδηγούμενο, λέει, να γιορτάζουμε τη γιορτή μας την ονομαστική, που είναι, αντιπροσωπεύει το θάνατο της Αγίας ή του Αγίου που έχουμε πάρει το όνομα. Ψάχνετε πριν ανοίξετε το στόμα σας, σκεφτείτε πριν ανοίξετε το στόμα σας, ερευνήστε πριν ανοίξετε το στόμα σας, ζητήστε καθοδήγηση πριν ανοίξετε το στόμα σας. Γιατί, πώς να το κάνουμε αν δεν έχεις ψάξει, αν δεν έχεις ερευνήσει, αν δεν έχεις, και εγώ να σου λέω ένα σωρό σαχλαμάρες, εγώ παραμυθάκια λέω. Άρα και αυτά που λέει η Βίβιαν και αυτά που λένε όλοι οι άλλοι, αν εσείς οι ίδιοι δεν έχετε ψάξει, δεν έχετε ερευνήσει κατά πόσο είναι έτσι και δεν είναι έτσι, δεν έχετε και το δικαίωμα να έχετε άποψη. Πώς μπορείς να έχεις άποψη
όταν δεν το έχεις ψάξει. Εντάξει, αυτά είχα να σας πω. Ετοιμαστείτε, γιατί σας το είπα, θα έρθουν πολλά. Είδατε τι έγινε χθες? Φωτιά στη Βαριμπόμπη, φωτιά κάτω στην Μαρίνα. Μεγάλα γιότ, μιλάμε για μεγάλα γιότ και γόντουσαν. Η Αττική κλειστή. Το αεροδρόμιο του Ντένβερ ξαφνικά σταμάτησε. Στη Νέα Υόρκη που ερχόντουσαν ο κόσμος, τους ψάχνανε και τους ελέγχανε από πάνω μέχρι κάτω. Περιμένετε. Στη Μέση Ανατολή φωτιά και λάβρα. Ο χαμός του χαμού. Το θέμα με το Μανδούρο τι παίζει? Ο πρόεδρος Πούτιν είπε, τον συγχάρηκε. Δηλαδή κοιτάτε, ο πρόεδρος Τραμπ λέει θα πάμε στη Βενεζουέλα εμείς για το επόμενο συνέδριο των Ρεπουμπλικανών. Δηλαδή όλος ο κόσμος γίνεται το έλα να δεις. Το Ιράκ, η Κίνα, τελείως όπως είπα, δεν υπάρχει το Ισραήλ. Το Ισραήλ πήγε, ο Νετανιάχου πήγε να ζητήσει βοήθεια από το Κογκρέσο. Έφεγε αυτό. Ο χαμός του χαμού. Αν δεν αφουγκράζεστε τι συμβαίνει και αν τα δέχεστε, εδώ ακυρώνονται συναυλίες, ο ένας άρρωστος, ο άλλος άρρωστος, ο άλλος πέθανε, ο ένας έχασε τη γάτα του, ο άλλος έχασε το σκύλο του, ο άλλος. Χαμός έχουμε πει. Και δεν σημαίνει όταν βάζουμε που λέμε ότι για το σκύλο, δεν σημαίνει ότι αυτός ο ίδιος θα είναι που θα φύγει. Σηματοδοτεί ότι κάποιο γνωστό άτομο, δεν τέλεστε, όχι ότι δεν έχουν τελειώσει, επίσημα ανακοινώνεται επίσημα. Εντάξει, αυτά. Καταλαβαίνετε τώρα γιατί η Βίβιαν έπρεπε να κλείσει, να κλείσουν οι σελίδες, όχι να μην μπορώ να σας ανεβάσω, να κλείσουν εντελώς. Και πολύ κράτησε. Θα το κρατήσω έτσι. Αυτό θα κάνω, έτσι θα κάθομαι. Θα μιλάω και θα έχω ένα. Αχ Παναγία μου, έτσι θα κάθομαι. Δεν θα κάνω ότι και καλά κάνω αυτό ή κάνω αυτό. Θα κάθομαι εκεί. Και που λέτε αδέρφια μου, φιλαράκια μου γλυκά, αυτό θα πάρουν. Και άμα δεν τους αρέσει το δικό μου, να τους βάλω και του Προέδρου Τραμπ και της πριγκίπισσας Νταϊάννα και όλων των άλλων που το έχουν δείξει. Εντάξει, ό,τι και να κάνετε, ό,τι και να κάνετε, αυτό που κάνετε εσείς και όλοι οι υπόλοιποι, δείχνετε πόσο πολύ με φοβάστε και πόσο πολύ χτυπάω ως και το κόκαλο αυτά που κάνετε. Και το σύστημα και εδώ μέσα όλοι. Εντάξει, κι εγώ καμαρώνω και χαίρομαι. Γιατί αποδεικνύεται στα αδέρφια μας ότι ό,τι έχω πει είναι αλήθεια. Τόσο πανικό νιώθετε, τόσο χαμηλό είναι το IQ σας. Γιατί οι χειριστές σας, οι πιο πάνω που σας προγραμμάτιζαν, έχουν μαζευτεί. Και τώρα εσείς που είστε τόσο χαμηλού IQ και πρέπει να είστε πολύ για να γίνει έτσι λίγο πώς να το πω, έτσι να είναι λίγο ανώτερη, αυξημένη η ποσότητα του IQ, δεν ξέρετε πώς να αντιδράσετε και βγαίνετε και γίνεστε ξεφτύλες. Και αυτά που κάνετε δείχνουν ότι έχετε κλάσει μαλλί. Ποιες ντάιπερ και πια έχει φτάσει το σκατό και πέφτει στα πόδια σας και το πατάτε. Από μια γυναίκα μεγάλης ηλικίας, δόξα σοι ο Θεός,
που τα χρόνια της έδωσαν σοφία μέσα από τις εμπειρίες, μέσα από τα μαθήματα, μέσα. Γιατί η Βίβιαν ποτέ δεν σταμάτησε να μαθαίνει, να ερευνά, να αφουγκράζεται, να ψάχνει. Δεν έμεινε στάσιμη, δεν έμεινε σε αυτά που της έδωσαν να τα καταπίνει, να συνεχίζει να τα καταπίνει αμάσιτα. Άρχισε να αναζητά, ζητώντας πρώτα καθοδήγηση, φώτιση από το Θεό, που να ψάξει πως να βρει την αλήθεια, και της την έδινε. Τη δίνει άπλετα, γενναιόδωρα σε όποιον τη ζητήσει. Γιατί αν έχεις αυτό και έχεις μείνει στον προγραμματισμό και σε όσα σου τσετάισαν, και ντε και καλά να τα κάνεις να είναι έτσι, και να μην ψάχνεις να δεις είναι έτσι ή όχι. Γιατί θα ξαναγυρίσουμε, όπως έχω πει σε προηγούμενα, από το 1800 από τη Λασποπλημμύρα και τα λοιπά, και θα πάμε πάλι στην ιστορία και θα ξαναπούμε κι άλλα. Τώρα ας μείνουμε εδώ. Αν το προλάβουμε, γιατί γίνεται τόσο πολύς χαμός, είπαμε οι 13 μέρες, γιατί έχει σημασία και το 13, εντάξει, για πολλούς και διάφορους λόγους έχει σημασία. Σας αγαπώ πολύ, ο Θεός να μας δίνει όλους δύναμη, κουράγιο, φώτιση, καθοδήγηση και προστασία για όλα τα πλάσματα του Θεού και για τη Μάνα Γη, και ιδιαίτερα για όλους όσους αγωνίζονται για να μας σώσουν. Να προσεύχεστε για σας, για τη δική σας, το δικό σας καλό, για τους γύρω, τους οικείους σας, αλλά και για όλους τους άλλους. Μόνο με Θεό, μόνο με Θεό. Το βλέπετε, το λέει ο Πρόεδρος, το λέει ο Κιού με κάθε τρόπο, παντού. Όσοι είναι με το καλό και θέλουν την ουσιαστική απελευθέρωση της ανθρωπότητας, χρησιμοποιούν το όνομα του ενός αληθινού Θεού. Όλοι οι άλλοι εκπροσωπούν κάτι άλλο, και καλυμμένο ότι είναι πεφωτισμένοι, φωτεινοί. Ναι, πολλά φιλάκια, σας αγαπώ πολύ. Ο Θεός μαζί μας. Καλά αποτελέσματα, καλές εξελίξεις. Γεια σας.